Καλημέρα σε όλους. Σήμερα ήρθαμε και ελέγξαμε ένα Citroën Berlingo του 2016 για το φίλο μας τον Μπάμπη από το Ηράκλειο Κρήτης. 1600 κυβικά πετρέλαιο, τριθέσιο. Το αμάξι είχε 2 βαψίματα, αλλά τελικά θα προχωρήσουμε σε αγορά γιατί έχει πάρα πολύ καλή τιμή. Η απόφαση πάντα είναι του πελάτη φυσικά. Όποιος ενδιαφέρεται για επαγγελματικά και μη, στο τηλέφωνο 6949 44 34 63. Καλές δουλειές και καλό φόρτωμα, φίλε Μπάμπη.